και τρίτη τώρα. Ο Πέδρο γυρίζει σε κενό τέρμα, ο Νέιμαρ, γκολ. 0-1. Φωνάζει ο Σάρα προς το βοηθό για offside. Δεν πρέπει να υπήρξε ούτε σε αυτή τη φάση. 0-1 η Μπαρσελόνα. Δεν υπάρχει offside, έχει έρθει από πίσω ο Θέσκ. Σιγουρεύει τον γκολ για τον Νέιμαρ. Εδώ από την πάσα του Σον. Η μπάλα στον Φάμπρεγκας. Κοίταξε το τέρμα, προτίμησε την πάσα την προηγούμενη φάση. Εδώ θα αφήσει σωστά ο Νέιμαρ γιατί ήταν offside και συνεχίζει ο Πέδρο. Δεν υπάρχει πουθενά η άμυνα της Μπέτις. 0-2 στο 37. Πέδρο. Αυτή είναι η Μπαρσελόνα από του Πέπε Μέλ. Η φάση ξεκινάει από την απομάκρυνση του Μπάρτρα. Εδώ είναι offside ο Νέιμαρ, αλλά σωστά φεύγει μακριά από την μπάλα, δεν συμμετέχει στη φάση και ο Πέδρο με ένα καταπληκτικό πλασέα που έχει πετάξει την μπάλα μπροστά και έχει κάνει πάσα στον εαυτό του ουσιαστικά. Εκτελεί τον Σάρα για το 0-2. Νέιμαρ πρόλαβε και έκοψε ο Ζόρντι. Πάσα για τον Ινιέστα. Ευκαιρία τώρα, 4-5 παίκτες της Μπαρσελόνα εκεί. Δεν υπάρχει γκολ. Ναι, Φάμπρεγκας 0-3 στο 63. Ούτε αυτή τη φορά υπήρξε offside. Μάτς. Δεν υπάρχει offside εδώ. Καλύπτεται στο βάθος ο Μοντόγια. Γυρίζει για τον Φάμπρεγκας. Ούτε εκεί υπάρχει κάποια περίπτωση. Είναι πίσω την μπάλα όλοι. Μοντόγια assist. Γκολ Φάμπρεγκας. Με τρεις επιτευχθεί χωρίς να έχει σκοράρει ο Μέση. Εδώ έχουμε την κεφαλιά στο δοκάρι και μέσα. Γκολ από τον Θέσκ Φάμπρεγκας. 0-4 στο 79. Με σβηστές μηχανές η Μπαρσελόνα φτάνει και σε τέταρτο γκολ. Μετατρέπει την... Η σέντρα είναι από τον Ντάνι Άλβες. Ο Φάμπρεγκας έρχεται, παίρνει την...